παραδοκώντας για να πάρει εκδίκηση. Η μάχη είναι πολύ άγρια. Ο Απόλλων αναδεικνύεται στον απόλυτο θριαμβευτή. Δεν πάβει όμως να έχει μόλις σκοτώσει ένα πλάσμα θεϊκό. Η Γαία, μητέρα του τρομερού πλάσματος, είναι εξοργισμένη και αμέσως αναφέρει στο Δία την προσβολή αυτή. Με τη σειρά του ο Δίας διατάζει το γιο του να πάει στην κοιλάδα των τεμπών, προκειμένου να εξαγνιστεί. Ο Απόλλων κάνει κάτι περισσότερο. Ιδρύει τους πυθικούς αγώνες, τιμώντας έτσι τη μνήμη του νικημένου του αντίπαλου. Τι είναι όμως ένα ιερό δίχως ιερέα? Καθώς διαλογιζόταν, ατενίζοντας τη θάλασσα, ο Απόλλων πρόσεξε ένα καράβι που κινδύνευε. Αποφασίζει να αναλάβει δράση και παίρνοντας μορφή δελφινιού, πλησιάζει το πλοίο. Οι κριτικοί ναύτες είναι μισοπεθαμένοι από την πείνα, τη δίψα και την κούραση. Υπόσχεται να τους σώσει, υπό τον όρο να δεχτούν να μην γυρίσουν ποτέ ξανά στα σπίτια τους και να τον υπηρετούν πιστά. Ο Απόλλων οδηγεί το πλοίο στη στεριά και μοιεί τους ναυτικούς στα θεία μυστήρια. Στη μετώπη του ναού του χαράσει τη φράση «Γνώθης αυτόν». Ένας θεός περιπλανόμενος. Ο Απόλλων αναμφίβολα είναι εκείνος που καλύτερα από τον καθένα κατανοεί το βαθύ νόημα της φράσης αυτής. Δεν μένει παρά να βρεθεί και μια ονομασία για το μέρος αυτό. Οι πρώην ναυτικοί, ιερείς πλέον, κάνουν την εύστοχη παρατήρηση πως ο θεός τους αποκαλύφθηκε με τη μορφή δελφινιού. Δελφίνη. Και στην αρχαία ελληνική Δελφής. Στον Απόλλωνα αρέσει πολύ το λογοπαίγνιο. Ο τόπος εφ' εξής θα ονομάζεται Δελφή και σύντομα θα γίνει το ιερότερο σημείο λατρείας ολόκληρης της Ελλάδας. Άνθρωποι από όλες τις γωνιές της γης πέφτουν εκεί για να μάθουν ποια μοίρα τους ορίζουν οι θεοί. Απευθύνουν τα ερωτήματά τους στη μάντισσα των Δελφών, τη διάσημη Πυθία. Μέσα από τα δικά της χείλη μιλά ο Θεός. Ο καιρός της περιπλάνησης μοιάζει να είναι για την ώρα παρελθόν και ανατέλει η εποχή της ισχύως και της αναγνώρισης. Ο Απόλλων κάνει μια θριαμβευτική είσοδο στον Όλυμπο, στη σύναξη των θεών. Η δόξα του βρίσκεται στο απόγειό της. Δυστυχώς όμως όλοι έχουν τη σκοτεινή τους πλευρά, ως και οι θεοί. Και αν με τη λύρα του μαγεύει τις βραδιές των αθανάτων, με το τόξο και τα βέλη του κάνει τον βίο των ανθρώπων αβίωτο. Και γρήγορα αντιλαμβάνεται κανείς πως πίσω από το πρόσωπο του έξοχου ποιητή που χαριεντίζεται με τις μούσες κρύβεται ένας αιμοσταγής και σκοτεινός τοξότης. Μια αλαζονική βασίλισσα, η Νιώβη, θα το διαπιστώσει με το πιο φρικτό τρόπο και δεν θα είναι η μόνη. Η Νιώβη ήταν βασίλισσα των Θηβών. Είχε υπάρξει ερωμένη του Δία, δεν είχε όμως μπορέσει να του χαρίσει απογόνους. Ωστόσο, η Νιώβη ήταν γόνιμη και με το σύζυγό της τον Αμφίωνα είχαν αποκτήσει ούτε ένα ούτε δύο, αλλά 14 παιδιά. Μια μέρα, συνεπαρμένη από την αλαζονία της, η Νιώβη καυχήθηκε για τη γονιμότητά της, ηρωνευόμενη τη θεά Λιτό που απέκτησε μόνο 2 παιδιά, την Άρτεμη και τον Απόλλωνα.
Η προσβολή στα μάτια του Απόλλωνα ήταν ασυγχώρητη. Και καθώς τα τέκνα της Νιώβη συνόδευαν τη μητέρα του στο όρος Σίπυλος, δίχως κανέναν ενδιασμό ο Απόλλωνας τέντωσε το τόξο του. 14 βέλη, ένα για καθένα από τα παιδιά της Νιώβης. Ούτε να φανταστούμε δεν μπορούμε την υπέρτατη οδύνη της δυστυχισμένης Νιώβης. Έχοντας καταρρεύσει πλάι στα δολοφονημένα της παιδιά, αρνείται να φύγει, θρηνώντας τα νυχθημερών, ώσπου ο Ζεύς τη λυπάται και την μεταμορφώνει σε βράχο, από τον οποίο σύμφωνα με τους θρύλους κυλούν αιώνια τα δάκρυα. Το παράδοξο όμως με τον πανέμορφο αυτό Θεό είναι πως πάντοτε πληγωνόταν στον έρωτα. Οι γυναίκες που ερωτεύεται πάντοτε τον αρνούνται. Ίσως η πιο γνωστή από όλες τις γυναίκες που δεν μπόρεσε να κατακτήσει είναι η νύμφη Δάφνη. Η Δάφνη περνά τον περισσότερο χρόνο της κυνηγώντας. Ώσπου μια μέρα ο έρωτας, ο νεαρός θεός της αγάπης που ο Απόλλων πάντοτε πειράζει για την αστοχία του, αποφασίζει να παίξει ένα παιχνίδι στον γοητευτικό θεό. Με ένα χρυσό βέλος χτυπά τον Απόλλωνα κατευθείαν στην καρδιά, κάνοντάς τον να ερωτευτεί παράφορα τη Δάφνη. Έπειτα χτυπά τη Δάφνη στην καρδιά. Αυτή όμως τη φορά με ένα βέλος από μολύβι, κάνοντάς την ασυγκίνητη στον έρωτα. Ο Απόλλων προσπαθεί να φλερτάρει τη Δάφνη, εκείνη όμως τον αρνείται πεισματικά. Και προκειμένου να ξεφύγει τις επίμονες προσπάθειες του Θεού να την ξελογιάσει, το σκάει. Ο Απόλλων την κυνηγά, η νύμφη ξεχύνεται στο δάσος, ώσπου οι δυνάμεις της την εγκαταλείπουν και σωριάζεται ξέπνοη στις όχθες του ποινιού ποταμού. Με τον Απόλλωνα λίγα μόλις βήματα πίσω της, η Δάφνη επικαλείται τον πατέρα της, τον Θεό ποταμό, τον ποινιό. Και εκείνος εισακούει την επίκλησή της. Ο ποινιός, ο Θεός ποταμός, αναδύεται από τα αφρισμένα νερά και με την άκρη του σκύπτρου του αγγίζει την καρδιά της, εκεί που είχε στοχεύσει ο έρωτας το μολυβένιο του βέλος. Η όμορφη Δάφνη νιώθει τα μέλη της να μουδιάζουν. Ο αραχνοήφαντος χιτώνας της γλιστρά από τους μυρούς της και το σώμα της καλύπτεται από γκρίζο, άγριο φλοιό. Τα τεντωμένα σε οικεσία χέρια της γίνονται κλαδιά, τα δάχτυλά της φύλλα. Το αίμα της γίνεται χυμός και οι αστράγαλοι της εγκλωβίζονται στο μαλακό ζεστό χορτάρι της ακροποταμιάς. Ο πατέρας της τη μεταμόρφωσε σε ένα μικρό, πανέμορφο δέντρο δάφνης. Ο Απόλλων τρέχει προς το μέρος της, είναι όμως πολύ αργά πια. Το μόνο που αγκαλιάζει είναι ένας λίος, κρύος κορμός. Κάτω από τον φλοιό νιώθει ακόμα το χτύπο της καρδιάς της Δάφνης που είναι ακόμα ζωντανή. Νικημένος, συντετριμμένος ο Απόλλων παίρνει ένα κλαδί από το δενδράκι και αποφασίζει πως από εκείνη τη στιγμή το δέντρο αυτό θα είναι ιερό και πως στεφάνια από τα κλαδιά του θα κοσμούν τη λύρα του και τα μαλλιά των ποιητών. Βίαιος, παρορμητικός, είναι καιρός να γιατρευτούν οι πληγές αυτού του τόσο αυθόρμητου νεαρού θεού. Και ποιος μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο αν όχι ο ίδιος ο πατέρας του? Ο Απόλλων είναι και πάλι ερωτευμένος. Την αγαπημένη του τη λένε Κορονίδα και είναι η κόρη του βασιλιά της Θεσσαλίας. Ο Απόλλων και η Κορονίδα είναι ευτυχισμένοι. Η πριγκίπισσα κυοφορεί στα σπλάχνα της το παιδί του Θεού. Όμως αν και έγκυος η Κορονίδα ερωτεύεται έναν κοινόθνητό, τον Ίσχυ.